Είμαστε πιο δυνατοί. Πάντως, εκτός από αυτή τη γλώσσα για την οποία μιλάμε, για το λόγο δηλαδή, υπάρχει και η γλώσσα της μουσικής. Έχεις ακούσει λοιπόν εσύ ότι ο Γκέτε θεωρούσε, αποκαλούσε μάλλον την αρχιτεκτονική παγωμένη μουσική? Όχι, αλλά αυτό που ξέρω είναι ότι η μουσική και η αρχιτεκτονική συναντιόνται στον κλάδο της ακουστικής. Λοιπόν, τόπος συνάντησης είναι η Θεσσαλονίκη και το πρόσωπο είναι ο Μάνος Μιλονάκης. Ο Μάνος Μιλονάκης είναι αυτό που λέμε ο άνθρωπος ορχήστρα. Ξέρει να παίζει μπάσο, κρουστά, γιουκαλίλι, πιάνο, ακορντεόν, μεταλλόφωνο και δεν ξέρω τι άλλο. Ήταν μέλος του συγκροτήματος Your Hand in Mine, αλλά τα τελευταία χρόνια ακολουθεί σόλο καριέρα και μάλιστα έχει γράψει μουσική για το θέατρο και τον κινηματογράφο. Και είναι σταθερός συνεργάτης του σκηνοθέτη Γιάννη Παρασκευόπουλου. Πάμε λοιπόν να το δούμε. Για πάμε. Βρίσκεσαι στο Ζυκλόν. Ήρθες εδώ με τη δική σου θέληση. Αν μετά τον χαρακτηριστικό ήχο φωνάξεις καθαρά τη λέξη Σάμψα. Η μουσική μου πορεία ξεκινάει από τα παιδικά μου χρόνια, όταν ξεκίνησα 7 χρονών να πηγαίνω σε ένα οδείο με το ζόρι. Η ιστορία με το οδείο σταμάτησε γύρω στα 23 χρόνια, μετά από 15-16 χρόνια, όπου κατάλαβα ότι δεν ήταν ο τρόπος της κλασικής εκπαίδευσης στο οδείο, δεν ήταν αυτό που με εκφράζει. Παράλληλα, από τα 18 μου και μετά άρχισα να μπλέκω με διάφορα συγκροτήματα. Ασχολήθηκα με διαφορετικά όργανα πέραν του πιάνου που σπούδασα στο οδείο, άρχισα να παίζω μπάσο. Μετά τον μπάσο ήρθε η κιθάρα, μετά την κιθάρα ήρθε το ακορντεόν και προέκυψε έτσι μια συλλογή με πολλά όργανα. Η μουσική που φτιάχνω κινείται στα όρια μεταξύ σύγχρονης κλασικής μουσικής, ηλεκτρονικής και του ευρύτερου κινηματογραφικού ήχου. Είτε είναι folk, είτε είναι λίγο πιο εναλλακτικός. Οι καταβολές μου είναι σίγουρα από την εναλλακτική σκηνή. Με ενδιαφέρουν πολλά πειραματικά στοιχεία μέσα, χωρίς να είναι αυτός σκοπός, πάντα όταν χρειάζεται. Ο Μάνος Μιλονάκης, παράλληλα με την ενασχόλησή του με τη μουσική, σπούδασε αρχιτεκτονική και το αρχιτεκτονικό γραφείο του στεγάζεται σήμερα με το μουσικό του στούντιο. Πάντα με ενδιέφερε και από τα χρόνια του πανεπιστημίου η συσχέτιση αρχιτεκτονικής και μουσικής, ήταν οι δύο μεγάλες μου αγάπες. Τώρα στην Ελλάδα του 2016 θεωρώ ότι να προσδοκούμε έναν ηχητικά προσανατολισμένο σχεδιασμό είναι λίγο μάταιο και γενικώς ένα σχεδιασμό. Δεν υπάρχει μεγάλη ζήτηση και ανάγκη για κάτι τέτοιο, οπότε η μοναδική τομή που βρίσκω εγώ στην πράξη μουσικής και αρχιτεκτονικής είναι ο χώρος του θεάτρου. Όταν παράγω ένα μουσικό κομμάτι, είτε είναι για μια θεατρική παράσταση είτε για μια solo δουλειά, ο τρόπος που δουλεύω θα μπορούσε να πει κανείς ότι είναι πολύ παραπλήσιος με τον αρχιτεκτονικό τρόπο. Το βλέπω ως μια δομή. Θα φτιάξω στην αρχή μια μακέτα, ένα σκίτσο ας πούμε της δουλειάς. Στείνω μια μακέτα δηλαδή στον υπολογιστή, με όργανα του υπολογιστή, software κυρίως. Και στη συνέχεια για το τελικό αποτέλεσμα αντικαθιστώ ένα-ένα τα όργανα με φυσικά καλό μουσικούς, κάνουμε ηχογραφήσεις και έχουμε στο τέλος τη μίξη και το τελικό αποτέλεσμα. Θεωρώ ότι να φτιάχνεις μουσική για ένα θέατρο είναι σαν να συνδιαμορφώνεις μαζί με άλλους καλλιτέχνες μια εμπειρία με το σκηνοθέτη σου, με τους ηθοποιούς, και το μαγικό που γίνεται στο θέατρο, που κατά τη γνώμη μου είναι μάλιστα κάτι που δεν γίνεται στο σινεμά, είναι ότι η εμπειρία αυτή κάθε φορά είναι διαφορετική, γίνεται σε 3 διαστάσεις. Ναι, και αυτό που σκέφτομαι είναι πώς θα μπορούσε σε ένα επίπεδο πρωτογενές, από την αρχή της δημιουργίας της μουσικής, ας πούμε, που κατά πόσο θα μπορούσες να προβλέψεις τη συμπεριφορά του χώρου
στην εκάστοτε σύνθεση, δηλαδή να συνθέσεις για το συγκεκριμένο χώρο. Να το κάνουμε. Δηλαδή τα κορίτσια τώρα που είστε ξαφνικά αδειάζει. Επίτηδες. Και τώρα όπως δεν τα τραγουδάμε. Το sing, μετά το sing μπορούμε να φωνάξουμε. Now you hear how loud we sing. Εδώ κάπου ξέρω εγώ. Νιώθω ευτυχής που συνάντησα τον Μάνο. Δεν ξέρω σήμερα, μετά από 3 χρόνια συνεργασίας, έτσι και στενής επαφής, πού θα ήμουν εγώ καλλιτεχνικά σε σχέση με το θέατρο αν δεν είχα συναντήσει τον Μάνο, και φυσικά δεν ξέρω πού θα ήταν ο Μάνος επίσης μουσικά αν δεν είχαμε συναντηθεί. Γιατί ο τρόπος με τον οποίο δουλεύουμε επιδρά ο ένας στον άλλον, βοηθάμε ο ένας τον άλλο να προχωρήσει, να πάει παρακάτω σε σχέση με αυτό που ψάχνει καλλιτεχνικά. Γράφοντας μουσική για το θέατρο μπορεί κάποιος να οδηγηθεί σε έναν πειραματισμό που ίσως να μην είχε όταν είναι κλεισμένος μέσα στο στούντιό του με τα συγκεκριμένα μηχανήματα που ξέρει να δουλεύει καλά και την ασφάλεια αυτού του χώρου. Αφενός είναι ο τρόπος που αντιδρά ο χώρος μέσα σε αυτό που γράφεις, θα έλεγα. Είναι θέματα ακουστικής που μπορεί να σε κάνουν να αναθεωρήσεις αυτά που σκέφτεσαι. Κάποια πράγματα μπορεί να μην λειτουργούν ή να φανείς στη διαδικασία και στην πορεία της παράστασης ότι δεν λειτουργούν. Ακόμα και αφού έχουν ξεκινήσει παραστάσεις, να λειτουργούσαν στην αρχή και στο τέλος να μην λειτουργήσουν. Εκεί έρχεται να σου κάνει, να σε υποχρεώσει να κάνεις ένα βήμα πίσω. Επίσης, καμιά φορά υπάρχουν πολύ ενδιαφέροντα πράγματα που μπορείς να κάνεις επί σκηνής, δηλαδή με σκηνικά αντικείμενα. Μπορεί κάποιος να. Τώρα για το Φέσταν, για παράδειγμα, προέκυψε η ιδέα να χρησιμοποιήσουμε ποτήρια, να φτιάξουμε ένα ποτηρόφωνο για να παράξουμε κάποιους ήχους που θα συνδυαστούν με τους ηχογραφημένους για την παραγωγή ενός θέματος, για ένα ανανούρισμα, ας πούμε. Είναι ανοιχτός. Έχει μια πολύ καθαρή ιδέα πυρηνική και επιτρέπει σε μένα που δουλεύω αυτή τη στιγμή μαζί του αυτή την ιδέα να τη φωτίζω από διαφορετικές πλευρές. Όσα ακολουθήσουν ήταν επιθυμία σου. Απόφυγε τον εκνευρισμό και τις επιπόλαιες κρίσεις. Επίσης, προσπάθησε να ελέγξεις το φόβο σου. Ο φόβος είναι περιττός. Το στοιχείο του πειραματισμού στη μουσική είναι κάτι που με ενδιαφέρει πάρα πολύ. Πολλές φορές νιώθεις ένα writer's block, αυτό που λέμε. Χρειάζεσαι πράγματα να ανανεωθείς, να ξανανιώσεις το κεφάλι σου να γυρνάει. Με ενδιαφέρει πάρα πολύ και η οργανοποιία, με μια έννοια όχι τόσο παραδοσιακή. Δηλαδή, κατασκεύασα αυτό το Theremin. Το Theremin είναι ένα όργανο με κεραίες που το ελέγχεις κουνώντας τα χέρια σου εξ αποστάσεως. Επίσης, με ενδιαφέρει πάρα πολύ το πώς θα μπορούσες να γράψεις μουσική για ένα κλασικό όργανο, όπως είναι το βιολί, χρησιμοποιώντας π.χ. ένα step sequencer και να βάλεις τον βιολιστή σου να παίξει πράγματα που κανένας παραδοσιακός συνθέτης δεν μπορούσε να τα γράψει, με τους κανόνες αρμονίας όπως ξέρουμε. Αυτό με ένα τέτοιο τρόπο πειραματισμός. Ο Μάνος Μιλονάκης αρχικά συμμετείχε στο συγκρότημα Shortcut και στη συνέχεια δημιούργησε σε συνεργασία με τον Γιώργο Παπαδόπουλο τους Your Hand in Mine. Είμαι διαρκώς σε μια αναζήτηση ταυτότητας καλλιτεχνικής. Ξεκίνησα εντελώς διαφορετικά από την πορεία μου με τους Your Hand in Mine. Πολλά όργανα δηλαδή με τα οποία είχα εξοικειωθεί και ένας ήχος τον οποίο τον είχα μελετήσει αρκετά, αποφάσισα να τα απορρίψω συνειδητά, ώστε αυτό να μου δώσει έναν άλλο δημιουργικό περιορισμό. Δηλαδή, άρχισα να ασχολούμαι με κουαρτέτο εγχόρδων, ας πούμε, για παράδειγμα. Ήταν κάτι που δεν το έχω σπουδάσει, η σύνθεση για κλασικά όργανα. Παρ' όλα αυτά, θεωρώ ότι είναι ένα προτέρημα όταν έχεις πολύ μεγάλη όρεξη να κάνεις κάτι.
Καμιά φορά μπορεί και να μην χρειάζεται να το έχει σπουδάσει. Σκεφτόμουν ότι ένα θεατρικό έργο, μια θεατρική παράσταση, είναι πάρα πολύ τυχερή όταν συνοδεύεται από υπέροχη και ταιριαστή μουσική. Ναι, βέβαια. Και είναι και πολύ σημαντικό να υπάρχουν σταθερές συνεργασίες μεταξύ σκηνοθετών και συνθετών, γιατί όπως και να είναι και οι δύο χρειάζονται μια ανάγνωση κοινή του έργου. Το ένα, δηλαδή, συμπληρώνει το άλλο απόλυτα. Έτσι είναι, το ένα χέρι νύβει το άλλο. Και στην Ελλάδα έχουμε δει πολλές τέτοιες συνεργασίες και στο κινηματογράφο και στο. Για πες καμία. Κάρολος Κούν, Λεοντής ή Χατζηδάκης παλιότερα. Ναι. Η Καραΐδρου με τον Αγγελόπουλο, ας πούμε. Στον κινηματογράφο. Ναι. Βέβαια. Εγώ πάντως θυμάμαι πάρα πολύ μια παράσταση που μου είχε αρέσει και φοβερά. Δεν ξέρω αν την είχες δει. Είχες δει το Γυάλινο Κόσμο παλιά του Δημήτρη του Μαυρίκιου. Βεβαίως. Στο Εμπρός, δεν Ναι, στο Εμπρός. Που πραγματικά η παράσταση με τη μουσική που ήταν του Νίκου Κυπουργού, αν δεν κάνω λάθος. Όχι, είμαι σίγουρη ότι ήταν του Νίκου Κυπουργού. Και με το φως και όλο ήταν πραγματικά ένα αποτέλεσμα συγκλονιστικό, πως όλοι αυτοί οι άνθρωποι διηγήθηκαν την ίδια ιστορία. Με ένα κοινό κώδικα. Εγώ όταν μιλάω για ιστορία μουσικής και εικόνας, πάντα το μυαλό μου πάει στο κινηματογράφο. Ωραία, λοιπόν. Νομίζω ότι ήρθε η ώρα να αποχαιρετήσουμε. Το ταξίδι μας σήμερα είχε πολλές διαφορετικές εικόνες. Πολύ ενδιαφέροντα θέματα, όχι καθόλου συνηθισμένα. Οπότε νομίζω ότι είμαστε πλήρεις για να χαιρετήσουμε. Και ήρθε η ώρα να σας αποχαιρετήσουμε. Θα τα πούμε την επόμενη εβδομάδα. Την ίδια ώρα. Καλό βράδυ. Καλό σας βράδυ.